ενέργειας και το πώς μπορούμε να ανταπεξέλθουμε στις νέες συνθήκες που δημιουργούνται στη χώρα μας. Είναι γεγονός ότι εξαιτίας κλιματικής αλλαγής αλλά και εξαιτίας της ρύπανσης, ο κόσμος θα στραφεί προς τις ανανεώσιμες μορφές ενέργειας. Οι χώρες οι οποίες είναι καλύτερα προετοιμασμένες έχουν και την ευκαιρία να δημιουργήσουν περισσότερες θέσεις εργασίας και να μεταβούν με ήπιο τρόπο από τον σημερινό τρόπο παραγωγής ενέργειας που βασίζεται στα ορυκτά καύσιμα ή στην πυρηνική ενέργεια στις ανανεώσιμες πηγές ενέργειας. Η γερμανική εμπειρία τη δείχνει ότι τη στιγμή που υπήρξε η κατάλληλη νομοθεσία, προωθήθηκε η καινοτομία, δημιουργήθηκαν πολλές επιχειρήσεις, όχι μόνο μεγάλες αλλά και μικρότερες, αναπτύχθηκαν συνεταιρισμοί και μικρομεσαίες επιχειρήσεις και σήμερα η παραγωγή ενέργειας, ανανεώσιμης ενέργειας στη Γερμανία είναι κατοικίες, είναι τοπικοί φορείς, είναι συνεταιρισμοί, συμμετοχικές εταιρείες. Μάλιστα τώρα στις 8 του Μάρτη είχα οργανώσει στο Ευρωπαϊκό Κοινοβούλιο μία ημερίδα με θέμα συμμετοχικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις παραγωγής ενέργειας και ο εκπρόσωπος της Ομοσπονδίας αυτών των συνεταιρισμών στη Γερμανία, που είναι πάρα πολλοί, μας έδωσε στοιχεία ότι 2 εκατομμύρια Γερμανοί, εταιρείες, μονομένα άτομα, πολυκατοικίες αλλά και συνεταιρισμοί, είναι παραγωγή ενέργειας από ανανεώσιμες πηγές. Άρα βλέπουμε ότι προς τα εκεί πηγαίνει η τάση. Εδώ νομίζω η Κοζάνη και η Πτολεμαΐδα γενικότερα έχουν τη δυνατότητα να προσελκύσουν δραστηριότητες έρευνας και καινοτομίας γύρω από τις ανανεώσιμες πηγές, γιατί δεν μιλάμε μόνο για την αιωλική ή την ηλιακή ενέργεια, αλλά μιλάμε και για καινούργια πράγματα. Να προσελκύσουν λοιπόν την καινοτομία, την έρευνα, να δημιουργήσουν μονάδες παραγωγής μέρους στις τεχνολογίες για ανανεώσιμες πηγές ενέργειας, αυτή αφορά τα φωτοβολταϊκά ή τα άλλες μορφές, να αξιοποιήσουν εμπειρία που υπάρχει σε άλλες περιοχές, όπως για παράδειγμα ένα από τα παραδείγματα που είδαμε στην ημερίδα εκείνη, ήταν για το Γκίσινγκ. Το Γκίσινγκ είναι μια περιοχή στην Αυστρία που ήταν ευθύνουσα περιοχή, με μεγάλα ποσοστά ανεργίας, οι κάτοικοι και ιδιαίτερα οι νέοι εγκαταλείπαν το χωριό και τα έσοδα δεν υπήρχαν για να στηρίξουν θέσεις εργασίας τοπικά. Μια ομάδα κυρίως πράσινων ξεκίνησε μια πρωτοβουλία ώστε να μετατραπεί η περιοχή σε κέντρο πράσινης ενέργειας. Αυτό έχει σαν αποτέλεσμα να ζωγονηθεί η περιοχή, να προσελκύσει και καινούριους ανθρώπους, σήμερα έχει 4.500 μόνιμους κατοίκους, να δημιουργήσει κέντρο εκπαίδευσης σε πράσινες τεχνολογίες. Σήμερα περίπου 25 με 30.000 άνθρωποι πηγαίνουν εκεί για να εκπαιδευτούν στα θέματα της πράσινης ενέργειας και έχει προσελκύσει δεκάδες βιομηχανίες και με το κίνητρο ότι τους προσφέρει σταθερές τιμές ενέργειας για τα επόμενα χρόνια, οι οποίες βασίζονται ακριβώς στα υπολείμματα τα γεωργικά, από τη διαχείριση του δάσους, από πράσινες γενικά πηγές ενέργειας. Και έχουν δημιουργηθεί φυσικά και πολλές θέσεις εργασίας και χαμηλής εκπαίδευσης, αλλά κυρίως και υψηλής εκπαίδευσης. Και έχουν επενδυθεί δεκάδες εκατομμύρια ευρώ για θέματα έρευνας και τεχνολογίας. Υπάρχει κίνηση πόσες θέσεις μπορούν να υπάρχουν στη Δυτική Μακεδονία? Υπάρχει μια παρουσίαση που θα γίνει σήμερα. Νομίζω ότι η μελέτη που παρουσιάζεται εδώ πέρα σε λίγο, θα την παρουσιάσει και ο Λάζος Τσικλίδης, μιλάει για 3 με 3.500 θέσεις εργασίας σε διάφορους τομείς. Δηλαδή πρέπει να μην σκεφτόμαστε απλώς μια ανεμογεννήτρια που θα μπει, αλλά ένα σύνολο δραστηριότητων μπορούν να απτυχθούν γύρω από την τομέα της ενέργειας. Όμως στην περιοχή μπορούν να απτυχθούν και άλλες δραστηριότητες που έχουν σχέση με την γεωργική δραστηριότητα και όχι μόνο με την παραγωγή, αλλά και με τη μεταποίηση και όλο το δίκτυο διακίνησης των προϊόντων. Γιατί στη σημερινή εποχή το 10% της οικονομικής δραστηριότητας γύρω από τη γεωργία αφορά την ίδια την παραγωγή, αλλά το 90% αφορά την διακίνηση και τη μεταποίηση. Άρα, όταν μιλάμε για μια καινούργια προσέγγιση και πράσινη προσέγγιση για τη γεωργία, προφανώς μιλάμε για τις βιολογικές καλλιέργειες, αλλά μιλάμε και για τα προϊόντα που μπορούν να προκύψουν από την καλλιέργεια, είτε αυτό αφορά αρωματικά φυτά, είτε πρώτες ύλες για την βιομηχανία, είτε πράσινα, αυτό που ονομάζουμε πράσινη χημεία, ακόμα και τα απόβλητα τα γεωργικά, είτε τα απόβλητα από την επεξεργασία αγροτικών ή γεωργικών προϊόντων, κτηνοτροφικών προϊόντων, μπορεί να είναι πρώτες ύλες για την βιομηχανία. Για παράδειγμα, τα απόβλητα από ελαιοργία σε άλλες περιοχές της χώρας, τα απόβλητα από τυροκομεία κλπ. Προσφέρουν πρώτες ύλες είτε που έχουν θρεπτική αξία, είτε πρώτες ύλες για τα καλλιτικά, για τις βιομηχανίες αρωματικών κλπ. Άρα λοιπόν πρέπει κανείς να ξεκινήσει από μια άλλη ιδέα, ότι σε κάθε περιοχή υπάρχουν ανανεώσιμες πηγές και ανανεώσιμοι πόροι πάνω στους οποίους μπορεί να βασίσει ένα διαφορετικό μοντέλο βιώσιμης ανάπτυξης. Πρέπει να κινητοποιήσει τα τοπικά κεφάλαια και να κινητοποιήσει το ανθρώπινο δυναμικό. Και αυτό πρέπει να δεθεί σε ένα συνεχτικό σχέδιο περιφερειακής ανάπτυξης που θα αξιοποιήσει και ευρωπαϊκούς πόρους. Γιατί πράγματι πλέον
κανείς πρέπει να βλέπει και την ευρωπαϊκή διάσταση. Πολλά από τα προγράμματα στην επόμενη προγραμματική περίοδο 2014-2020 θα βασίζονται σε πιο πράσινες αντιλήψεις, άρα εκεί θα υπάρχουν πόροι. Μάλιστα, η ομάδα των Πράσινων και εγώ, ως εισηγητής της ομάδας των Πρασίνων στα θέματα κοινωνικής συνοχής, έχουμε προτείνει όταν θα υπάρχουν οι συμβάσεις μεταξύ Ευρωπαϊκής Ένωσης και κράτου μέλους, σε αυτές τις συμβάσεις να συμμετέχουν και οι περιφέρειες, δηλαδή να συνυπογράφουν και οι περιφερειακές αυτοδιοικήσεις, τα περιφερειακά συμβούλια, τα σχέδια περιφερειακής ανάπτυξης, να μην είναι μόνο ένα κεντρικό κράτος που αποφασίζει μόνο του για το ποιο μοντέλο ανάπτυξης θα ακολουθήσει μια περιφέρεια. Τώρα, μιλήσατε για την πράσινη ενέργεια, υπάρχει και το θέμα που μιλήσατε εκεί για τα βιολογικά. Εδώ βλέπουμε ξαφνικά στη χώρα μας η πράξη που δείχνει τι βλέπουμε. Στα χωράφια ξαφνικά να φυτρώνουν, στα καλύτερα χωράφια να φυτρώνουν ιταλιακά πάνελς και σε κάποιες περιοχές ιδιαίτερα φυσικού κάλους να φυτρώνουν αμμονίτες και όλα τα σχετικά. Δεν βλέπετε κάπου εδώ να υπάρχει μια δυσανομία όλο αυτό? Δηλαδή, κάποια στιγμή δεν πρέπει να βγουν κάποιοι κανόνες? Ναι, όλα αυτά δείχνουν μια χώρα η οποία δεν δουλεύει οργανωμένα. Είχαμε στην ημερίδα μια ομάδα ανθρώπων που ήταν από το Άχεν, που είναι μια δημοτική επιχείρηση, η οποία προωθεί και αναπτύσσει τη τεχνολογία αυτή. Το πρώτο που κάνανε οι άνθρωποι εκεί πέρα, και όπως κάνουν λογικά, είναι να φτιάξουν ένα χωροταξικό, να πούνε πού μπορούν να μπουν διάφορες μορφές ανανεώσιμης ενέργειας και να αναπτύξουν με βάση κάποιους κανόνες. Νομίζω ότι αυτό είναι το πιο σημαντικό και να μάθουμε να λειτουργούμε σαν κοινωνία με ένα σχεδιασμό. Δηλαδή, σχεδιάζουμε, εκεί κατευθύνουμε τις δραστηριότητες μας στις περιοχές που μπορούν να αναπτυχθούν ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και θα έλεγα στο θέμα της αγροτικής παραγωγής, αυτό που γίνεται είναι να διαχέεται οι ανανεώσιμες πηγές ενέργειας και τεχνολογίες εξοπλίσης της, αλλά συμπληρωματικά στην επικοινωνία με άλλη δραστηριότητα, όχι να υποκαθιστούν την αγροτική δραστηριότητα. Δηλαδή να είναι συμπληρωματικό εισόδημα στους αγρότες και όχι να υποκαθιστούν την αγροτική δραστηριότητα. Μικρές επίσης μονάδες μπορούν να βοηθήσουν περισσότερο ώστε να συνδεθεί η αγροτική παραγωγή με την παραγωγή ενέργειας, αλλά μην το κάνουμε όπως το χρηματιστήριο. Δηλαδή να βλέπουν όλοι τις ανανεώσιμες μορφές ενέργειας σαν μια μόδα χρηματιστηριακού επίπεδου, αλλά σαν κάτι το οποίο μπορεί να βοηθήσει, παράδειγμα, εφαρμογή ανανεώσιμων πηγών ενέργειας σε θερμοκήπια. Συμπληρωματικά εισοδήματα, αλλά όχι υποκατάσταση της αγροτικής δραστηριότητας. Και βέβαια η προστασία του περιβάλλοντος μπορεί να γίνει εφόσον έχουμε χωροταξικό σχεδιασμό και κάποιους κανόνες. Υπάρχουν περιοχές που μπορούν να εγκατασταθούν ανανεώσιμες μορφές ενέργειας, δεν θα πρέπει να βλέπουμε αυτό το πράγμα σαν αντίθεση. Αλλά με βάση το σχεδιασμό μπορούμε να αναπτύξουμε αυτές τις μορφές της ενέργειας προς όφελος και του περιβάλλοντος και της τοπικής οικονομίας και των θέσεων απασχόλησης. Μετά από την οικολογική διάσταση, κάνετε και ένα σχόλιο για τη γενικότερη κατάσταση. Και επίσης να δούμε και στην προεκλογική περίοδο. Είστε έτοιμοι ως... Νομίζω ότι επειδή ακριβώς η κρίση στην Ελλάδα είναι αποτέλεσμα της αποτυχίας του πολιτικού συστήματος και των πολιτικών κομμάτων που ισχυριζόντουσαν ότι έχουν τις λύσεις για τη διαχείριση εξουσίας, αυτές οι εκλογές είναι μια ευκαιρία οι πολίτες να αλλάξουν τα πράγματα. Δηλαδή, μέχρι τώρα ψηφίζανε οι πολίτες κατά πολύ τους γιους, τους ανιψιούς, όπως είπε και ο Ιωάννη Κοντοδί τελευταία φορά, γνωρίζεις καλά την ελληνική πραγματικότητα. Τώρα δεν νομίζω ότι θα ήταν σοφό να εμπιστευτούν αυτούς που μας οδήγησαν στη χρεοκοπία. Άρα πρέπει να ψηφίσουν νέα πολιτικά σχήματα και κυρίως να ανοίξουν τον δρόμο σε νέες κοινωνικές δυνάμεις. Αλλά και εκεί υπάρχει ένας κίνδυνος. Οι νέες κοινωνικές δυνάμεις πρέπει να είναι δυνάμεις δημιουργικές, δυνάμεις οι οποίες προτείνουν λύσεις. Γιατί υπάρχουν μέσα στην κρίση εμφανίζονται πολύ συχνά και δυνάμεις οι οποίες καταλέπονται το φόβο, την ανασφάλεια των πολιτών και επενδύουν πάνω σε αυτό. Δηλαδή τροφοδοτούν το φόβο για να μπορούν να κερδίζουν εκλογικά. Αυτό θα ήταν μια καταστροφή. Δηλαδή, αν από ένα αποτυχημένο πολιτικό σύστημα πάμε σε ένα άλλο αποτυχημένο σύστημα, το οποίο δεν έχει να προσφέρει λύσεις, η κοινωνία θα βρεθεί σε περισσότερα αντίέξοδα. Εμείς αυτό που επιδιώκουμε ως πολιτικός χώρος οικολόγοι πράσινοι και στην Ελλάδα βέβαια και σε ευρωπαϊκό επίπεδο, είναι να δώσουμε έμφαση στις λύσεις. Λύσεις άμεσες που αντιμετωπίζουν τα προβλήματα που έχουν σήμερα οι άνθρωποι, που είναι άνεργοι, που έχουν χάσει τη δουλειά τους, έχουν χάσει το εισόδημά τους. Και αυτές οι λύσεις πρέπει να είναι σε διαφορετικές κατευθύνσεις. Πρώτα, λύσεις δημιουργίας θέσεων εργασίας, έτσι ώστε πραγματικά να υπάρχει ένα στοιχειώδες εισόδημα από κάτω. Το δεύτερο είναι λύσεις που συμπληρώνουν τα εισοδήματα. Γιατί σήμερα ξέρουμε ότι για πολύ μεγάλο χρονικό διάστημα, τα επόμενα χρόνια, η ευημερία των ανθρώπων δεν μπορεί να βασιστεί μόνο στο εισόδημα. Άρα, τι πρέπει να κάνουμε, να αναπτύξουμε τις κοινωνικές υποδομές, να έρθουν συμπληρωματικά στο στοιχειώδη εισόδημα που έχει ένας πολίτης και να μπορεί να επιβιώσει μια οικογένεια, οι νέοι άνθρωποι κλπ. Και το τρίτο είναι βέβαια να μετασχηματίσουμε τους διάφορους τομείς της οικονομίας, της ενέργειας, των κατασκευών προς πιο πράσινες κατευθύνσεις, έτσι ώστε πραγματικά να μπορούν αυτοί οι τομείς να είναι βιώσιμοι
και να προσελκύσουν καινοτομία, περισσότερες θέσεις εργασίας και δυνατότητα να ευημερεί η κοινωνία σε διάλογο, κοινωνική συνοχή και σε περιβάλλον. Σε μια περίπτωση που η θα βάλω αυτό δηλαδή. Είστε κάποια συνεργασία, αυτό που λέμε εμείς πάντα και αυτό που συμβαίνει και στην Ευρώπη είναι ότι οι συνεργασίες πρέπει να βασίζονται σε προγραμματική συμφωνία. Δηλαδή, εάν απλώς χρειάζεται κάποιο κόμμα μια δικιά μας συμμετοχή για να συντηρείται το ίδιο διέξοδο, νομίζω ότι δεν θα ήταν κανείς πρόθυμος να μπούμε και να αναπαράγουμε, να συνεχίσουμε να παράγει το ίδιο πολιτικό σύστημα. Εάν τα κόμματα παρουσιάσουν καινούργιες ιδέες, τότε θα πρέπει να συζητήσουμε αυτές τις ιδέες. Αλλά προς το παρόν δεν παρουσιάζουν ιδέες, απλώς προσπαθούν να πείσουν τους πολίτες γιατί θα πρέπει να ξαναψηφίσουν τα ίδια αποτυχημένα σχήματα.